Η γονεϊκότητα είναι τόσο όμορφη και τόσο δύσκολη ταυτόχρονα. Μέσα στην καθημερινότητα, στο τρέξιμο και στις υποχρεώσεις, πολλοί γονείς χάνουν τον εαυτό τους, τη δύναμή τους, το χαμόγελό τους. Και κάπου εκεί χάνεται και η σύνδεση με τον εαυτό μας και με τους άλλους. Με αυτό που θέλαμε να είμαστε και με αυτό που ονειρευτήκαμε. Σε αυτή τη συνάντηση ενωθήκαμε. Μιλήσαμε για τις ανάγκες μας, μοιραστήκαμε σκέψεις και ιδέες. Δεν ακούστηκαν οδηγίες, ακούστηκε μόνο η αλήθεια μας. Γιατί μέσα από όλα αυτά ένα πράγμα έγινε ξεκάθαρο. Δεν χρειαζόμαστε έτοιμες λύσεις. Χρειαζόμαστε χώρο για παύση, για σκέψη, για σύνδεση. Αυτή η συνάντηση και αυτό το βιβλίο που στάθηκε αφορμή για αυτή μας έδωσε την ευκαιρία να στραφούμε στον εαυτό μας, για να θυμηθούμε ποιοι είμαστε, ποιες είναι οι αξίες μας και ποια ιστορία θέλουμε να γράψουμε. Γιατί κάθε γονιός έχει τη δύναμη και την ευκαιρία να γράψει τη δική του ιστορία. Μία ιστορία αληθινή, μοναδική, τη δική του και της οικογένειάς του.